Το 2025 μπαίνει με το δεξί, αφού με κυκλοφορίες όπως το Kingdoms Come Deliverance 2 με το καλημέρα, σε προειδεάζει για μια επική χρονιά. Δεν θα σας κρύψω πως δεν είχα ιδέα για αυτό το franchise, έτσι βρέθηκα στη θέση να μην ξέρω τι ακριβώς να περιμένω. Πριν το ξεκινήσω, είδα λίγα βίντεο στο ίντερνετ, από τα οποία και πάλι δεν κατάλαβα τι ήταν αυτό που θα έπαιζα. Έτσι, ξεκίνησα αυτήν την περιπέτεια εντελώς ανυποψίαστος για τι θα συναντήσω, αλλά και τι είναι τέλος πάντων αυτό το παιχνίδι που θέλω να παίξω. Βρισκόμαστε στη Βοημία περί τον 15ο αιώνα, όπου το παιχνίδι ξεκινάει μία από τις καλύτερες εισαγωγές που έχω παίξει ποτέ τα τελευταία μου χρόνια. Με την ανάσα κομμένη, ξεκινάς αντιμετωπίζοντας μία επίθεση που σε βρίσκει αμυνόμενο μέσα από τα τείχη ενός κάστρου. Με την εξέλιξη της ιστορίας να σε βρίσκει να κυνηγάς τελικά κοριτσόπουλα που απολαμβάνουν τον μπάνιο τους, ενώ τελικά εσύ είσαι αυτός που γίνεται το θύραμα μιας καταδίωξης που μέσα από μια υποδειγματική παράλληλη εξιστόρηση του παρελθόντος σου θα σε οδηγήσει σε πραγματικά εξαθλιωμένη κατάσταση στο χωριό Τρόσκοβιτς, εκεί που θα βιώσεις τον μεσαίωνα στο πετσί σου. Αφού πρώτα σας έλουσαν με σκατά στην πύλη ενός κάστρου και καταλήξατε φυλακισμένοι με τον ευγενή βέβαια φίλο σου στην πλατεία του χωριού, απέραντη, βρώμικη και ματωμένη, τώρα θα πρέπει να κληθείς να αντιμετωπίσεις μια σειρά καταστάσεων που θα σε κάνουν να νοσταλγήσεις όλες αυτές τις ανέσεις που απολαμβάνεις σήμερα. Οι κάτοικοι του χωριού θα σε χλευάζουν για τα κουρελιασμένα ρούχα σου, την μπόχα που αποπνέει το σώμα σου και τη γενικότερη εξαθλίωση του χαρακτήρα σου, κάνοντας τις πρώτες ώρες του παιχνιδιού πραγματικό βασανιστήριο για κάθε καλομαθημένο gamer που έχει μάθει το παιχνίδι να τον παίρνει από το χεράκι και να τον κάνει στράτουλα σε όλη τη διάρκεια. Εδώ θα πρέπει να μάθεις μέσα από τα λάθη σου, μέσα από τη φυλακή, τον εξοφτελισμό και όλα αυτά που θα πρέπει να βιώσεις, να στάξεις δηλαδή κανονικά, θα πρέπει να ξαναβρεις τον υπότι μέσα σου και μέσα από την ταπεινή καταγωγή σου να βρεις τα πατήματά σου και να πιάσεις το παιχνίδι από τα μαλλιά, γιατί θα σου προσφέρει μια από τις καλύτερες ανταμοιβές για όλη αυτή την προσπάθεια που πλέον δύσκολα συναντάς σε ένα σύγχρονο RPG παιχνίδι. Κάθε τι που θα αλλάζει επάνω σου θα έχει άμεσο αντίκτυπο σε όλους τους ανθρώπους γύρω σου. Θες να κλέψεις για να βγάλεις λεφτά, να σκοτώσεις κάποιον και να τον ληστέψεις τα κρυφά, να κοροϊδέψεις μήπως για να καβατζώσεις αυτά τα λεφτά που σου δώσαν να μεταφέρεις ή να δουλέψεις. Όλα αυτά είναι δική σου επιλογή. Μέχρι να ανατείλει εκείνο το φως της ημέρας που θα κάνεις το σταυρό σου σαν σωστός χριστιανός και θα πεις στο όνομα του Κυρίου είμαι ο υπότης Henry από το Σκάλιτς. Και τέλος πάντων να δείχνεις και σαν υπότης για να μην κάνουν τους άλλους να σκάσουν στα γέλια μαζί σου. Στο γραφικό τομέα τώρα έχουμε μια εντυπωσιακή απεικόνηση της μεσαιωνικής βοημίας του 15ου αιώνα, με εξαιρετικά λεπτομερείς αναπαραστάσεις τόσο των φυσικών τοπίων όσο και των χωριών αλλά και των κατοίκων που ζουν μέσα σε αυτά. Η ρεαλιστική απεικόνηση των περιβάλλοντων, των ενδυμασιών και του εξοπλισμού θα σε εντυπωσιάσει, όπως επίσης και η πολύ ομαλή κίνηση του περιβάλλοντος που δίνει μια ζωντάνια στα πάντα γύρω σας, προσδίδοντας στην αυθεντικότητα της εποχής. Τα εφέ του φωτισμού και των σκιάσεων είναι υπέροχα και γενικά τα πάντα είναι σημαντικά βελτιωμένα σε σχέση με τον προκάτοχό του. Το παιχνίδι βάζει ψηλά τον πύχη αφού ικανοποιεί όλες τις απαιτήσεις που έχουμε από το σύγχρονο gaming, αφού συνολικά είναι ένα από τα ομορφότερα παιχνίδια που έχω δει. Ως ένα RPG παιχνίδι που σέβεται τον εαυτό του, θα σας καλέσει να διαχειριστείτε όλες τις φυσικές ανάγκες του Henry, του γιου του σιδηρουργού. Η πείνα, ο ύπνος, η κούραση, η ενδυμασία και η όλη επιβίωση θα αποτελέσουν το βασικό σας σκοπό στις πρώτες ώρες του παιχνιδιού, ενώ το σύστημα μάχης, κατά τη δική μου εκτίμηση, αποτελεί μία από τις πιο μέτριες στιγμές του παιχνιδιού που το υποβαθμίζει σημαντικά στο σύνολο, καθώς είναι ένας από τους βασικούς άξονες του gameplay και δυστυχώς δεν είναι καθόλου διασκεδαστικός. Ο τρόπος με τον οποίο ξυφομαχείτε στο πρώτο πρόσωπο θα σας φέρει πονοκέφαλο και η έκβαση μιας αψιμαχίας σε μάχη θα είναι κάτι που θα θέλετε ιδανικά να αποφύγετε. Οι διάλογοι από την άλλη είναι πραγματική απόλαυση. Εάν δηλαδή σας αρέσει να διαβάζετε, γιατί το Kingdoms Come Deliverance 2 θα μπορούσε να είναι ένα υπέροχο καλογραμμένο βιβλίο που θα σας συντρόφευε στα ταξίδια σας. Έτσι λοιπόν, εάν είστε φαν της ανάγνωσης, θα απολαύσετε τους υπέροχους διαλόγους αλλά και τις απρόοπτες εκβάσεις που αυτοί θα έχουν. Ένα στοιχείο που δεν μου άρεσε ωστόσο ήταν η περιορισμένη αλληλεπίδραση με τους NPCs. Δεν μπορούσα για παράδειγμα να πω ένα ψέμα σε έναν ξυλουργό που φύλαγε το λάωτο που χρειαζόταν να ανακτήσω και να προχωρήσω μία αποστολή. Έτσι προσπαθούσα να σκεφτώ τρόπους να σπαμάρω πρακτικά το παιχνίδι αντί να ξεδιπλώσω την πανούργα φαντασία μου και να ολοκληρώσω την αποστολή μου. Από εκεί και πέρα, τα παζάρια στα μαγαζιά καθώς και οι μικρές περιπέτειες των χωρικών θα σας κάνουν να ξεχάσετε τη βασική σας αποστολή. Και έτσι να χάσετε τον εαυτό σας μέσα στον υπέροχο και καλοχτισμένο κόσμο της μεσαιωνικής βοημίας. Η μουσική επένδυση, η δημιουργία των Τζαν Βάλτα και Άνταμ Σπόρκα συνοδεύει τον Henry στο επικό ταξίδι του, προσφέροντας μια μοναδική ακουστική εμπειρία. Τα υψηλής ποιότητας ηχητικά εφέ
και οι φωνητικές ερμηνείες, καθώς και ο ρεαλιστικός ήχος του περιβάλλοντος δίνουν υποδειγματικά το τέλειο αυτό παιχνίδι της Warhorse Studios. Οι πρώτες ώρες του παιχνιδιού με έκανα θέλω να δώσω ένα 99% σε αυτό το υπέροχο παιχνίδι που σέβεται τον gamer και του δίνει έναν ασφιχτικά γεμάτο κόσμο από elements, side quests, υπέροχα φωτορεαλιστικά γραφικά, τρομερό ήχο και ό,τι τέλος πάντων μπορεί να ζητήσετε από ένα AAA παιχνίδι ρόλων το 2025. Ωστόσο, σημαντικά λάθη υποβάθμισαν την εμπειρία μου. Όπως bugs με τη βροχή να πέφτει μέσα σε κλειστούς χώρους και να κοιτάω το ταβάνι να δω αν είναι ανοιχτό ή αν μπάζει, το μέτριος εκνευριστικό κατ' εμέ σύστημα μάχης, αλλά και την περιορισμένη αλληλεπίδραση με τους NPCs, όπου θα ήθελα να τους χειριστώ πιο πονηρά. Ωστόσο, πρέπει να σημειώσουμε κάτι. Αυτό το IP είναι στο σωστό μονοπάτι για να φέρει σε μια επόμενη συνέχεια ένα ψευδάδιαστο Game of the Year που θα δοξάσει τον σκληρό κόπο των προκατόχων. Αυτή όμως τη στιγμή το παιχνίδι είναι ένα 85%. Δεν πρέπει σε καμία περίπτωση να χάσεις αυτό το αριστούργημα από τα μικρά τεχνικά θεματάκια που το ταλανίζουν. Like και subscribe αν σου άρεσε αυτό το review και πες μας τη γνώμη σου. Εσύ έπαιξες ακόμα ή σχεδιάζεις να παίξεις το Kingdoms Come Deliverance 2? Και αν το έπαιξες, πώς φάνηκε? Τα λέμε στη βοημία.